Γεια σας φίλοι μου, Moto.gr εδώ. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θέμα που ξεσπάει κάθε φορά που μαζευόμαστε παρέα και αποφασίζουμε να παραγγείλουμε. Και αυτό δεν είναι άλλο βέβαια από την κλασική ερώτηση, να αφήσουμε tips ή όχι. Προσωπική μας άποψη είναι πως ναι. Αλλά πριν αναλύσουμε γιατί θεωρούμε σωστό το να αφήνεις tips, να τονίσουμε ότι οι ντιλιβεράδες οφείλουν να είναι ευγενικοί απέναντι στους πελάτες, ανεξάρτητα από το αν θα τους αφήσουν tips ή όχι και ανεξάρτητα από το πόσο τους νευρίασε ο προηγούμενος πελάτης. Επίσης ο πελάτης οφείλει και αυτός να είναι ευγενικός απέναντι στον ντιλιβερά, γιατί μην ξεχνάμε ότι πάνω απ' όλα δεν πάβει να είναι και αυτός ένας άνθρωπος ο οποίος προσπαθεί να κάνει τη δουλειά του και να βγάλει τα προς το ζήν, και να είστε σίγουροι ότι στο 99% των περιπτώσεων δεν έχει καμία απολύτως ευθύνη για την καθυστέρηση της παραγγελίας σας και σίγουρα δεν ευθύνεται για τυχόν λάθη στην παραγγελία ή για την αγένεια του υπαλλήλου στο τηλέφωνο. Επίσης, σε περίπτωση που δεν το γνωρίζετε ήδη, το μεγαλύτερο ποσοστό των διανομέων δουλεύει με δικό του μηχανάκι, πράγμα που σημαίνει ότι οι βενζίνες και η συντήρησή του βαραίνουν τον ίδιο και αφαιρούνται ουσιαστικά από τα 3 με 4,5 ευρώ την ώρα ή όσα μπορεί να παίρνει κατά μέσο όρο ένας ντιλιβεράς στην Ελλάδα, καθώς και οι ίδιοι καταστηματάρχες θεωρούν δεδομένα τα tips στο χαμηλό μισό των διανομέων. Πέρα όμως από αυτό, θεωρούμε σωστό να αφήνετε tips στους διανομείς, γιατί η δουλειά του διανομέα είναι μια δουλειά δύσκολη, επικίνδυνη και σίγουρα κακοπληρωμένη. Οι ντιλιβεράδες καλούνται να βγαίνουν στους δρόμους καθημερινά για πολλές ώρες, είτε έχει 40 βαθμούς, είτε 0 βαθμούς, είτε κάτω από το 0, είτε έχει ήλιο, είτε βροχή, είτε χιόνι, για να κάνουν τη δουλειά τους και όλα αυτά πάνω σε ένα μηχανάκι. Και να μην ξεχνάμε βέβαια το πόσο μεγάλη πίεση υπάρχει για γρήγορες παραδόσεις τόσο από τη μεριά των καταστημάτων τόσο και από τη μεριά των πελατών, όπου πέρα από τα λιγότερα tips εννοείται ότι ένας ντιλιβεράς που κατά τον καταστηματάρχη αργεί να κάνει παραδόσεις μπορεί φυσικά να απολυθεί. Αυτός άλλος είναι και ο λόγος που κακώς εννοείται, αλλά βλέπουμε πολύ συχνά τους ντιλιβεράδες να παρανομούν και να οδηγάνε σαν τρελοί. Και κάπου εδώ να πω κάτι για τους ντιλιβεράδες της παρέας μας. Μάγκες, να φοράτε πάντα το κράνος σας και γενικότερα όσο περισσότερο εξοπλισμό μπορείτε, και να θυμάστε ότι η προσωπική σας υγεία και ασφάλεια είναι πιο σημαντικά από οτιδήποτε άλλο. Γι' αυτό να οδηγείτε πάντα με προσοχή, γιατί δυστυχώς τα πράγματα είναι επικίνδυνα όταν είσαι πάνω σε ένα μηχανάκι και πόσο μάλλον για τόσες πολλές ώρες κάθε μέρα. Κλείνοντας, να πούμε ότι η ευγένεια και το χαμόγελο είναι το πιο σημαντικό και από τις δύο πλευρές, αλλά αν έχετε τη δυνατότητα να αφήσετε έστω και 50 λεπτά, κάντε το και μπορεί να φτιάξετε τη μέρα κάποιου. Τέλος, μην ξεχνάτε ότι όπως είπαμε και πριν, τα φιλοδορήματα είναι κάτι που και οι ίδιοι καταστηματάρχες θεωρούν δεδομένο στη χαμηλή αμοιβή ενός διανομέα. Αυτά από μας φίλοι μου, γράψτε μας από κάτω στα σχόλια τη δικιά σας άποψη για τα tips και πείτε μας, εσείς τελικά αφήνετε φιλοδόρημα στους ντιλιβεράδες ή θεωρείτε ότι δεν αξίζει? Αν σας άρεσε το σημερινό βίντεο, αφήστε ένα like, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας και πατήστε στο καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για κάθε νέο βίντεο που ανεβάζουμε.